Η μάνα φύση έχει πρικοδοτήσει τον άνθρωπο με μια δυνατότητα που δεν έχει κανένα άλλο είδος πάνω στη γη. Τη δυνατότητα αυτοκαταστροφής του. Του χάρισε δηλαδή το κουτί της Πανδώρας, κλείνοντας μέσα του τη δύναμη καταστροφής του. Για να κοιτάμε τα αστέρια με τα μάτια της ψυχής μας, πρέπει πρώτα να πατάμε σταθερά πάνω στη μάνα γη. Για να πατάμε όμως με σιγουριά το χώμα της, θα πρέπει να σταματήσουμε αυτούς που ερωτοτροπούν με το άνοιγμα του κουτιού της Πανδώρας. Αυτούς που ελπίζοντας ότι καταστρέφοντας τη γη, αλλά και ολόκληρο το ανθρώπινο γένος, θα γεμίσουν για μια ακόμα φορά τα ήδη γεμάτα θησαυροφυλάκια τους. Βασικό αίτιο της καταστροφής του περιβάλλοντος υπήρξε η αλόγιστη σπατάλη των φυσικών πηγών και της ενέργειας από μέρους μιας βιομηχανικής κοινωνίας που στήριξε την ύπαρξή της στη φιλοσοφία του παράλογου κέρδους. Είναι γνωστό ότι η αναζήτηση του κέρδους ή, για την ακρίβεια, η προτίμηση του άμεσου και γρήγορου κέρδους είναι μια αρκετά φανερή αιτία που οδηγεί στην καταστροφή του περιβάλλοντος. Στη φιλοσοφία της δυτικής οικονομίας, ένα μελλοντικό μεγάλο εισόδημα είναι λιγότερο επιθυμητό από ένα γρήγορο άμεσο. Κάτω από αυτό το πλαίσιο, η παγκόσμια οικονομία καταβροχθίζει εκατομμύρια τόνους καυσίμου, προκειμένου να ανταπεξέλθει στις ολοένα αυξανόμενες καταναλωτικές ανάγκες για ένα καλύτερο αυτοκίνητο, μεγαλύτερο σπίτι, ρούχα με υπογραφή και τόσα άλλα. Αποτέλεσμα αυτής της καθημερινής διατροφής του βιομηχανικού θηρίου είναι ότι οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα από την καύση ορυκτών καυσίμων ξεπερνούν το ύψος ρεκόρ των 8 δισεκατομμυρίων τόνων, παρουσιάζοντας από το 2004 αύξηση της τάξεως του 3% το χρόνο. Το ίμιση των εκπομπών που αφορούν σε ενεργειακές ανάγκες προέρχεται κυρίως από 4 χώρες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, με λιγότερο από 5% του παγκόσμιου πληθυσμού, είναι υπεύθυνες για το 21% των εκπομπών άνθρακα. Ακολουθεί η Κίνα με 18%, με τη συνοδεία της Ρωσίας, της Ιαπωνίας, της Ινδίας, της Γερμανίας και του Καναδά. Από τις εκπομπές αυτές, το 40% περίπου αφορά στην παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Ένα ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι μόνο η Κίνα σήμερα καίει για παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας περισσότερο κάρβουνο από ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ιαπωνία αθροιστικά. Το μεγαλύτερο μέρος των ανθρώπινων παρεμβάσεων που καταστρέφουν τις συνθήκες ζωής πάνω στη Γη εκφράζεται μέσω του φαινομένου του θερμοκηπίου. Γενικότερα όμως, όταν μιλάμε για το φαινόμενο αυτό, αναφερόμαστε συνολικά στα καταστροφικά του αποτελέσματα και όχι μόνο σε αυτό καθ' αυτό το φαινόμενο που είναι ευεργετικό και απαραίτητο για τη διατήρηση της ζωής στη Γη. Τα καταστρεπτικά αποτελέσματα αυτού του φαινομένου προκαλούνται από την αυξημένη εκπομπή διοξιδίου του άνθρακα, μονοξιδίου του αζότου και άλλων αερίων προς την ατμόσφαιρα της Γης, που ένακα αυτών η ατμόσφαιρα κατακρατεί περισσότερη ηλιακή ακτινοβολία, με αποτέλεσμα την άνοδο της γήινης θερμοκρασίας.
Έτσι, τα επόμενα 30 με 50 χρόνια, δηλαδή στο πλαίσιο της ζωής μας, η θερμοκρασία λόγω του φαινομένου του θερμοκηπίου θα αυξηθεί κατά 3 έως 6 βαθμούς Κελσίου κατά μέσο όρο. Το κλίμα της πατρίδας μας την περίοδο αυτή θα μετατραπεί σε τροπικό, με τις ανάλογες καταστροφικές επιπτώσεις στο επίπεδο των αγροτικών και κτηνοτροφικών εκμεταλλεύσεων. Πιο συγκεκριμένα, το Διακυβερνητικό Σώμα για τις Κλιματικές Αλλαγές του ΟΗΕ, στην περίληψη της νέας του έκθεσης, για την οποία εργάστηκαν πάνω από 3.700 επιστήμονες από 130 χώρες, επισημαίνει ότι η αύξηση της θερμοκρασίας, η οποία θα δημιουργήσει αναπόφευκτα διαστολή του θαλάσσιου νερού και λιώσιμο των πάγων της Γροιλανδίας, της Ανταρκτικής και των παγετώνων των Άλπαιων, θα επιφέρει μία αύξηση 9 έως 88 εκατοστών της μέσης στάθμης της θάλασσας τα επόμενα 100 χρόνια και το νερό θα κατακλείσει παράκτιες περιοχές σε όλο τον κόσμο, πλήττοντας 7 εκατομμύρια νοικοκυριά. Οι κλιματικές αλλαγές όμως, που οφείλονται κυρίως στην ανθρώπινη δραστηριότητα, οδηγούν και σε παρατεταμένες ξηρασίες, τις οποίες βιώνουν πολλές περιοχές του πλανήτη μας. Τα φαινόμενα αυτά θα προσλάβουν κρίσιμες διαστάσεις σε περιοχές που αντιμετωπίζουν ήδη σοβαρά προβλήματα υποβάθμισης του εδάφους, απερίμωσης και ξηρασίας. Οι αναπτυσσόμενες χώρες θα πληγούν ιδιαίτερα. Ήδη, λόγω ξηρασίας, εξαφανίζονται κάθε χρόνο 6 εκατομμύρια εκτάρια καλλιεργήσιμης γης. Για να καταλάβουμε πιο καλά τον κίνδυνο αυτό, θα αναφέρουμε ότι μία από τις πιο επικίνδυνες περιοχές είναι τα παράλια της Θεσσαλονίκης. Η παρατεταμένη περίοδος ξηρασίας θα κάνει το γλυκό νερό να λιγοστέψει, ενώ οι τρομακτικές πλημμύρες, εκτός των κοινωνικών καταστροφών, θα μεταφέρουν το γόνιμο χώμα στη θάλασσα, μετατρέποντας τις έφορες εκτάσεις σε άγονες. Η μερική αντιμετώπιση αυτής της κλιματολογικής ανακατάταξης θα απαιτήσει την κατανάλωση τεράστιων αποθεμάτων ενέργειας σε μια εποχή που η τιμή του πετρελαίου συνεχώς αυξάνει. Τα φαινόμενα αυτά δεν είναι μελλοντικά και αν βγούμε από τον ύπνο της πλαστής ευδαιμονίας μας, θα δούμε ότι τα βιώνουμε κάθε χρόνο σε μεγαλύτερη συχνότητα και ένταση. Η αναμενόμενη όμως αύξηση της θερμοκρασίας της ατμόσφαιρας και η αύξηση της στάθμης των υδάτων είναι πιθανό να προκαλέσουν την εξαφάνιση κάποιων ειδών που δεν θα προλάβουν να προσαρμοστούν στις νέες κλιματικές συνθήκες. Οι κλιματικές αλλαγές μπορούν με διάφορους τρόπους να έχουν επίπτωση και στην υγεία μας. Η αυξημένη θερμοκρασία ευνοεί την ανάπτυξη μεταδοτικών ασθενειών, όπως είναι η ελονοσία, ο κίτρινος πυρετός και η δυσεντερία. Ενώ γίνεται πολύ εύκολα αντιληπτό ότι παρατεταμένες περίοδοι καύσωνα αυξάνουν τα περιστατικά καρδιακών παθήσεων και θερμοπληξίας. Εκείνοι όμως που θα πληγούν ως επιτοπλίστων είναι τα παιδιά, οι ηλικιωμένοι, οι φτωχοί και οι πρόσφυγες. Η κατάσταση είναι πολύ κρίσιμη. Πρέπει όλοι να καταλάβουμε ότι η παγκόσμια κινητοποίηση που επιβάλλεται να γίνει δεν έχει ως στόχο της τη σωτηρία του περιβάλλοντος και της γης. Η γη, σαν ένας τεράστιος φυσικός μηχανισμός, μέσα από βίαιες και βιβλικές καταστροφές, θα βρει και πάλι τη φυσική ισορροπία της. Αυτό που θα πρέπει να προσπαθήσουμε να σώσουμε μέσα από μια γιγαντιαία παγκόσμια κοινωνική ευαισθητοποίηση είναι το ανθρώπινο γένος, τους εαυτούς μας, τα παιδιά και τα εγγόνια μας.
Όταν καταστρέφουμε το πράσινο, εκτός του ότι λιγοστεύουμε το οξυγόνο που είναι απαραίτητο για να επιζήσουμε, αλλοιώνουμε επίσης τη σύσταση της επιφάνειας της γης. Η ξερή γη θερμαίνεται πολύ περισσότερο από την αντίστοιχη πράσινη γη. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα οι αέριες μάζες που βρίσκονται πάνω από την πυρωμένη γη να θερμαίνονται πολύ περισσότερο. Ένα δεύτερο φαινόμενο της μεταβολής του κλίματος είναι το εύρος της μεταβολής της θερμοκρασίας μεταξύ νύχτας και μέρας. Όταν το εύρος αυτό είναι μεγάλο, δημιουργείται το λεγόμενο φαινόμενο της ερημοποίησης. Το πρωί, όταν η θερμοκρασία είναι μεγάλη, οι πέτρες και το χώμα διαστέλλονται. Ενώ το βράδυ, όταν η θερμοκρασία είναι μικρή, συστέλλονται. Όσο πιο μεγάλη είναι η διαφορά της θερμοκρασίας μέρας και νύχτας, τόσο μεγαλύτερη είναι η συστολή και η διαστολή. Μεγάλες όμως διαστολές και συστολές του υλικού του εδάφους το διαλύουν και το μετατρέπουν σε άμμο. Με τον τρόπο αυτό, το ξερό χώμα, δηλαδή το έδαφος δίχως πράσινο, μετατρέπεται γρήγορα σε άμμο και οι έφοροι κάμποι σε απέραντες ερήμους. Και τώρα ας πάμε στις πόλεις. Τις πόλεις που το έδαφος τους έχει τσιμεντοποιηθεί. Και κανένας δεν νοιάζεται για το αν υπάρχει ή δεν υπάρχει πράσινο. Άλλωστε, για το πράσινο πρέπει να πληρώσουμε και δεν μας πληρώνουν. Το πράσινο δίνει αγαθά που έχουν άμεση αντανάκλαση στην υγεία και την ποιότητα ζωής των πολλών. Αλλά δυστυχώς δεν μεγαλώνει τις καταθέσεις κάποιων ολίγων στις τράπεζες, όπως το μπετό και η τσιμεντοποίηση. Γιατί όμως τα βάζουμε με το τσιμέντο και το σίδερο που το ενισχύει? Το υλικό αυτό έχει την ιδιότητα το πρωί, όταν η γη πυρώνει από την αλλίωση της σύστασης της επιφάνειάς της, όπως είπαμε προηγουμένως, να συγκεντρώνει την ηλιακή ενέργεια χωρίς να την επανεκπέμπει στο περιβάλλον. Το βράδυ, όταν το τσιμέντο και το ενισχυτικό σίδερο δεν λούζονται από το πυρωμένο φως του ήλιου, αρχίζουν να αποδίδουν στο περιβάλλον την ενέργεια που μάζεψαν το πρωί και μάλιστα υπό μορφή θερμότητας. Με τον τρόπο αυτό, τα βράδια, η θερμοκρασία σχεδόν φτάνει τη θερμοκρασία της μέρας, συντρίβοντας την ανθρώπινη βιολογία και ψυχολογία. Ποια είναι όμως η στάση των ισχυρών κρατών απέναντι σε αυτά τα προβλήματα? Είναι χαρακτηριστικό ότι το Δεκέμβριο του 2007 στο Μπαλί, στο πλαίσιο της 13ης Συνόδου του ΟΗΕ για το περιβάλλον, επιστήμονες και πολίτες από 192 χώρες του κόσμου προσπάθησαν να καταλήξουν σε μια σωτήρια για το περιβάλλον της γης συμφωνία. Έκπληκτοι οι σύνεδροι διαπίστωσαν με απόγνωση ότι για μια ακόμα φορά πολλές κυβερνήσεις, όπως τον ΗΠΑ, της Κίνας και της Ινδίας, αποδεικνύουν με τις σταθερά αρνητικές και ανεύθυνες συμπεριφορές τους ότι δεν έχουν καταλάβει ούτε κατελάχιστο το πόσο και το γιατί η καταστροφή του περιβάλλοντος αποτελεί σήμερα την πιο μεγάλη απειλή ενάντια στην ίδια την ανθρώπινη ύπαρξη. Τα μεγάλα βιομηχανικά κράτη, αντί να αναδειχθούν σόφρονες διαχειριστές του περιβάλλοντος που τελικά δεν τους ανήκει, αποδείχθηκαν επιπόλαιοι και αυθαίρετοι καταπατητές του προς όφελος μιας κακώς εννοούμενης οικονομικής ανάπτυξης που αφορά τους ελάχιστους και όχι τις κοινωνίες των πολιτών. Σήμερα, το σκάνδαλο της κοινωνίας κορυφώνεται μέσα από το σκάνδαλο της φύσης. Η οικολογική κρίση δεν είναι παρά μία όψη της κοινωνικής κρίσης, δηλαδή μία όψη της κρίσης του πολιτισμού μας. Οι επιστήμονες όμως και οι πολίτες που συμμετείχαν στη Σύνοδο για το περιβάλλον στο Μπαλί, απογοητευμένοι από τη μηδενική ανταπόκριση των κυβερνήσεων των χωρών τους, κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι το εύθραυστο μέλλον του πλανήτη μας δεν είναι δυνατόν να το κρατούν στα χέρια τους μόνο οι κυβερνήσεις.
Για το λόγο αυτό, αποφάσισαν να καλέσουν τους πολίτες και τους λαούς όλου του κόσμου να συνειδητοποιήσουν πλέον την ιστορική τους ευθύνη έναντι της φύσης, του περιβάλλοντος, αλλά και έναντι όλων των επόμενων γενεών. Έτσι λοιπόν, οι πολίτες όλου του κόσμου καλούνται από τη 13η Σύνοδο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για το Περιβάλλον να υπερβούν, όπου χρειάζεται, τις αδιάφορες ηγεσίες τους και να πάρουν τις τύχες του πλανήτη μας στα χέρια τους. Είναι όμως οι πολίτες έτοιμοι να υπομισθούν μια τέτοια γιγαντιαία και ιστορική ευθύνη? Ασφαλώς όχι, αφού κανένας δεν τους έχει ενημερώσει με τρόπο σαφή και απλό ότι η καταστροφή του περιβάλλοντος στο μέτρο που έχει συντελεστεί δεν απειλεί μόνο τα παιδιά και τα εγγόνια μας, αλλά και εμάς τους ίδιους, που αργοπεθαίνουμε καταδικασμένοι να ζούμε μια υποβαθμισμένη ζωή σε ένα μολυσμένο περιβάλλον, υπηρετώντας ένα είδος οικονομικής ανάπτυξης που δεν ενδιαφέρεται για την ποιότητα της ζωής μας. Έτσι, ο σημερινός μέσος πολίτης, μη θεωρώντας τον εαυτό του συνυπεύθυνο για την οικολογική καταστροφή, δεν είναι διατεθειμένος να αντιδράσει για να τη μεταβάλει. Επαναπαύεται πιστεύοντας ότι οι λύσεις βρίσκονται στα χέρια των ειδικών ή των αρμόδιων υπηρεσιών. Ασυνειδητοποίητος υπονομεύει την κατάσταση χωρίς να δίνει τη γνώμη του και χωρίς να αντιλαμβάνεται ότι αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις έχουν ανάγκη την υποστήριξη και τη σύμφωνη γνώμη του συνόλου, ούτως ώστε οι αποφάσεις τους να είναι πράγματι προσανατολισμένες στο στόχο μιας καλύτερης ποιότητας ζωής για το σύνολο. Ως εκ τούτου, είναι ανάγκη να αναπτυχθεί μια ισχυρή περιβαλλοντική συνείδηση μέσα στην κοινωνία των πολιτών. Μια συνείδηση που θα επιβάλλει μεγάλες επενδύσεις στον τομέα των εναλλακτικών πηγών ενέργειας, δηλαδή στους τομείς της ηλιακής, της αιωλικής, αλλά και της ενέργειας που προέρχεται από τη βιομάζα και τις υδατοπτώσεις. Ομοίως, άμεση θα πρέπει να είναι η ανάπτυξη αλλά και ο εξυγχρονισμός μη ενεργοβόρων κοινωνικών εξυπηρετήσεων, όπως των μέσων μαζικής μεταφοράς. Επίσης, οι τεράστιες απώλειες ηλεκτρικής ενέργειας στα δίκτυα διανομής θα πρέπει να ελαχιστοποιηθούν, ενώ συγχρόνως θα πρέπει να γίνουν αλλαγές στο είδος και τις μεθόδους της κτηνοτροφικής και γεωργικής παραγωγής. Μεγάλα υδατικά φράγματα θα πρέπει να αποθηκεύουν το νερό την εποχή των βροχών, ώστε να εξασφαλίζεται μεγάλο μέρος της απαιτούμενης ηλεκτρικής ενέργειας, καθώς και η άρδευση των γεωργικών καλλιεργειών. Παράλληλα, επιμέρους κατά περιοχή, μικρά και μεγάλα υδραγωγεία, όπως και συλλέκτες νερού, θα πρέπει να εξασφαλίζουν το απαιτούμενο πόσιμο νερό για οικιακή χρήση. Όμως, η δημιουργία μιας νέας συνείδησης της κοινωνίας προϋποθέτει την ύπαρξη ενός νέου είδους πολιτών, με ανεπτυγμένη κοινωνική συνείδηση, δραστήριων και ικανών να διεκδικούν τα δικαιώματά τους. Για να γίνει αυτό, απαιτείται ένα άλλο είδος εκπαίδευσης, που θα στοχεύει στην άμεση αναπαραγωγή ενός είδους πολιτών με ανεπτυγμένη περιβαλλοντική συνείδηση. Υπάρχει λοιπόν άμεση ανάγκη ανάπτυξης μέσα στο σχολείο προγραμμάτων περιβαλλοντικής κοινωνικής εκπαίδευσης, με στόχο την αλλαγή των εκπαιδευτικών συστημάτων. Η ανάπτυξη προγραμμάτων περιβαλλοντικής κοινωνικής εκπαίδευσης στα σχολεία είναι λοιπόν επιβεβλημένη, εφόσον ο σημερινός μέσος πολίτης, μη θεωρώντας τον εαυτό του συνυπεύθυνο για την οικολογική καταστροφή, δεν είναι διατεθειμένος να αντιδράσει για να τη μεταβάλει. Επαναπαύεται, πιστεύοντας ότι οι λύσεις βρίσκονται στα χέρια των ειδικών ή των αρμόδιων υπηρεσιών.
Αυτό όμως που θα πρέπει πλέον να γίνει συνείδηση είναι ότι δεν αρκεί πλέον να οικολογικοποιηθούν τα πολιτικά κόμματα, αλλά να πολιτικοποιηθούν οι οικολόγοι, γιατί τώρα το αντικείμενό τους δεν είναι πια η προστασία των πάρκων, των εξοχικών κατοικιών και των πουλιών, αλλά η προστασία ολόκληρου του ανθρώπινου πολιτισμού. Είναι πραγματικά υποκριτικό και τραγικό να προσπαθούμε να κάνουμε κατοικήσιμο τον Άρη τη στιγμή ακριβώς που κάνουμε ακατοίκητη τη μητέρα γη. Ένας αγώνας επιβίωσης πρέπει να αρχίσει από σήμερα. Ο δρόμος δεν θα είναι εύκολος. Ζητάει τη δική μας κατανόηση και συμμετοχή και ελπίζει στη βοήθεια όλου του λογικά σκεπτόμενου κόσμου.